Αυτός είναι ο γερανός μας που μεταφέρει έναν παππού. Πάρα πολύ ωραία. Μαζί με κάποιο ειδικό κάθισμα. Ναι. Τέλεια, κορίτσια. Εδώ είναι ο γερανός μας, ο οποίος προσπαθεί να ανεβάσει το άγαλμα της ελευθερίας. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι το καταφέρνει καλά. Escape. Αυτή είναι η ρόδα που ανέβηκαν άτομα για να παίξουν έτσι και χάλασε και ο γερανός ήρθε να την επισκευάσει. Ο γερανός μας έχει φτιαχτεί με βάση τη μανιβέλα και το μοτέρ, όπου από τη μανιβέλα στρίβει δεξιά-αριστερά, ενώ από το μοτέρ μπορεί να δίνει εντολή στο σκοινί, να πάει πάνω κάτω. Ωραία. Για δείξε μας. Θέλετε να σας το δείξουμε? Πάμε. Πολύ ωραία. Στο Λονδίνο και με το γερανό επισκευάσουμε το ρολόι με τα γρανάζια. Και πείτε μας, κορίτσια, ο γερανός τι λειτουργίες έχει? Έχει δύο μηχανές και γυρνάει με το χέρι, τον αισθητήρα. Ο αισθητήρας γυρνάει με το χέρι, αλλά ο γερανός γυρνάει με τις μηχανές. Ωραία. Η πρώτη μηχανή, ας πούμε, που βλέπω εκεί στη βάση, τι κάνει? Γυρνάει γύρω-γύρω τον γερανό. Να μας κάνετε μια επίδειξη? Α, πολύ ωραία. Μπορείτε να το πάτε και πάνω από τα γρανάζια, δηλαδή. Για πατήστε να το πάτε πάνω από τα γρανάζια. Πολύ ωραία. Και τώρα, για δείξτε μου και η δεύτερη μηχανή τι κάνει. Η δεύτερη μηχανή κουνάει τον γάντζο πάνω κάτω και κουνάμε και το χειριστήριο. Το χειριστήριο δηλαδή τι έχει πάνω? Η μηχανή. Το χειριστήριο εκείνο που κουνάει η Λίζα, τι έχει πάνω? Τον αισθητήρα. Α, έχει αισθητήρα. Τι αισθητήρα βάλατε, κορίτσια? Κλείσης ή απόστασης? Κλείσεις. Ωραία. Και δηλαδή ότι γυρνάει αριστερά, για να το δούμε πώς δουλεύει. 7%. Ωραία. Βάλτε το να δουλέψει. Κυρία Πενελέμπη. Α, πάρα πολύ ωραία, κορίτσια. Α, βλέπω όταν γυρνάει αριστερά και δεξιά, αντίστοιχα ανεβαίνει και κατεβαίνει. Νομίζω ότι ο Big Ben είναι σε καλά χέρια.